Λοιπόν, παιδιά, να κάνουμε και τις βραβεύσεις τώρα. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε ότι πάνω απ' όλα και πάνω από τον αθλητισμό είναι το σχολείο, είναι και τα γράμματα. Αυτό το λέμε κάθε χρόνο, γι' αυτό και φέτος κάποια παιδιά που τα πήγανε πολύ καλά στα γράμματα θα τα βραβεύσουμε ιδιαίτερα, για να ξέρετε ότι χωρίς σχολείο και χωρίς διάβασμα ούτε ποδόσφαιρο γίνεται ούτε τίποτα άλλο. Λοιπόν, και βεβαίως θα βραβεύσουμε οι ίδιοι οι γονείς, θα βραβεύσουν τα παιδιά. Γι' αυτό να έρθει ο Γιώργος ο Ατλάζης να βραβεύσει τον Παναγιώτη τον Σιδηρόπουλο, ο οποίος στην Ελλάδα και στην Κύπρο ήρθε πρώτος στο διαγωνισμό εταιρείας πληροφορικής για δημιουργία της σελίδας. Μπράβο Παναγιώτη. Μπράβο Παναγιώτη. Λοιπόν, να έρθει τώρα ο Νίκος να βραβεύσει τον Δημήτρη τον Βρέκα, ο οποίος πρότεσε σε διαγωνισμό της μαθηματικής εταιρείας Μικρός Ευκίδης τα μαθηματικά. Μπράβο. Λοιπόν, να έρθει ο Ανέστης Σιδηρόπουλος για να βραβεύσει το Λευτέρη τον Αποστολίδη, ο οποίος επίσης πρότεσε διαγωνισμό της μαθηματικής εταιρείας το μάθημα των μαθηματικών. Μπράβο. Λοιπόν, να έρθει τώρα ο Στέλιος να βραβεύσει τον Αβράμ τον Τρελόπουλο, ο οποίος διακρίθηκε στο μάθημα της φυσικής και βγήκε με εύκολα αυτιακό της 50 καλύτερη της Ελλάδας 110%. Να έρθει, ποιος είναι τώρα εδώ, ο Αλέξης, να βραβεύσει τον Νικολαίδη τον Χρήστο, ο οποίος πρώτος σε διαγωνισμό μαθηματικό στο σχολείο του. Λοιπόν, η Ολυμπία να πει, να βραβεύσει τον Κατάνο τον Γιάννη, ο οποίος ήρθε πρώτος στο διαγωνισμό μαθηματικών στο σχολείο του. Πού είναι ο Γιάννης, είναι εδώ. Δεν πειράζει. Έφυγε ο Γιάννης Χρήστο. Δεν πειράζει, θα το δώσουμε Ολυμπία. Έλα να δώσεις τότε στο Καστίδη τον Λιβικερσό. Το τρίτο θα το πετύχει. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα σε όλα τα παιδιά. Λοιπόν, τώρα, να βραβεύσουμε αυτούς που κέρδισαν στο διαγωνισμό. Για πες μας πώς. Τερματοφύλακες, τα πέναλτι κέρδισε ο Κώστας, το οποίο το βραβεύσει ο Ανέστης. Μπράβο Κωστάκη. Τα ψημένα κέρδισε ο Σαμψόν, έτσι και τα δοκάρια 2 φορές θα το βραβεύσει η κυρία Ολυμπία. Μπράβο Σάμι. Πάω να το κρατήσουμε. Μπράβο Σάμι. Λοιπόν, η Τριάδα που κέρδισε σε διαγωνισμό συνεργασίας, ο Χριστιανός και ο Νικολάκης, θα έρθουν να τους βραβεύσουν. Σας μπρόσω. Έλα εδώ. Και Βάσο. Βάσο, έλα και εδώ. Μπράβο παιδιά, μπράβο Βασιλιάκη. Ο κύριος Δημότης θα έρθει να βραβεύσει τον Μάριο τον Σεβαστίδη που κέρδισε στα λιμάκια. Πρώτος με διαφορά. Άλλος με τη Λίγια. Και έμεινε αυτή. Όλοι. Ωραία. Και έμεινε η ομάδα, αυτό το βραβείο, αυτό το κύπελο ανήκει σε όλα τα παιδιά, ανήκει στο ΒΑΟ. Θα το πάρει ο αρχηγός, ο Κλέσης. Ο Σάμ. Γιατί ρε. Λοιπόν δώσε, μας τώρα δώσε. Αυτό